Αλλά γενικά για τη θέα που μου χαρίζει από τη δική σου καρδιά και από τη δική σου ψυχή και από τη δική σου ζωή. Και θέλω να σου πω ότι εγώ είχα ξεχάσει εντελώς ότι αύριο είναι η γιορτούλα σου, Αποστολία Ζώη. Ναι. Μου έστειλε μήνυμα μία φίλη πάρα πολύ, ένα γλυκό πλάσμα κόπη, και μου λέει: Ράνια, πάρε τηλέφωνο γιατί λίγο πριν πήρα για χρόνια πολλά τον Νίνο, ο οποίος έχει γενέθλια, δεν ξέρω αν το θυμάσαι να το πάρει. Αλήθεια, λοιπόν, ναι. Θα το πάρω. Και συνεργαστήκατε και στο καμπαρέ το χειμώνα με τρομερή επιτυχία και τον αγαπάς ναι, πολύ. Ήταν εξαιρετικά. Τον αγαπάω πάρα πολύ, ήταν από τις καλύτερες μου συνεργασίες. Είναι παιδί αστέρι, είναι η ψυχή του παιδιού. Λοιπόν, και μου στείλει λοιπόν που λες εδώ πέρα στο Viber του ρυθμού. Η Πόπη μου λέει: Πάρε την αποστολή γιατί αύριο γιορτάζει. Λέω: Κοίτα να δεις που φτάσαμε. Που έχουμε όλοι τα τρεξίματά μας και δεν καταλαβαίνουμε οι άνθρωποι δικοί μας όταν γιορτάζουν, έχουν γενέθλια, δεν παίρνουμε χαμπάρι τίποτα. Και εγώ γενικά επειδή δεν θυμάμαι κιόλας, το ξέρεις, το καταλαβαίνεις αυτό. Δεν σε παρεξηγώ, αγάπη μου. Εγώ κοντεύω και να ξεχάσω ότι. Κοντεύω να ξεχάσω τη γιορτή μου. Λοιπόν, αποστολή Ζώη. Θέλω να σου πω ότι από την Κυριακή το βράδυ, δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη σήμερα, τρεις μέρες ουσιαστικά, έχω δεχτεί τηλεφωνήματα από φίλους που έχουμε, ξέρεις, που μιλάμε και όχι μόνο από το χώρο το δικό μας, αλλά και ανθρώπους πιο απλούς, ας πούμε. Θα σου πω από μια γειτόνισά μου. Η οποία με πιάνει και μου λέει: Ρησί Ράνια, τι παιδί είναι αυτό η αποστολία. Δηλαδή, και ξέρεις τι γίνεται. Ορισμένοι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι, δεν ξέρουν τις δυνατότητές σου, δεν έχουν πάρει γραμμή χαμπάρι. Τι ακριβώς εσύ πρεσβεύεις και καλλιτεχνικά, αλλά και σαν άνθρωπος. Ναι, κοίταξε, αυτό για να φανεί καλλιτεχνικά, ας πούμε, να το πιάσουμε πρώτα από εκεί. Για να φανεί καλλιτεχνικά, θα πρέπει να μπορεί η ομάδα σου που έχεις κατά καιρούς, τέλος πάντων, οι άνθρωποι που σε συντροφεύουν σε αυτό το ταξίδι, να μπορούν να το πάνε παρακάτω. Δυστυχώς εγώ δεν είχα κάποια ομάδα πολύ δυνατή και δεν είμαι και παιδί του PR, δηλαδή είμαι άνθρωπος που αν σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, δεν έχει να κάνει την ιδιότητά σου ή η δύναμή σου. Οπότε δεν ήμουν παιδί του κυκλώματος, να σου το πω και έτσι, και δεν μπόρεσα να δείξω κάποια πράγματα. Όχι ότι αυτό με λυπεί, απλά... αυτό που κάνει τους κάνει παράξενος στον κόσμο αυτή τη στιγμή, αυτό που έδειξα μέσω του Your Face and Familiar, για μένα είναι μια πραγματικότητα που την ξέρω χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ που βγήκε όλο αυτό και μακάρι να βρω μια ομάδα, και είμαστε αυτήν ακριβώς τη φάση, που θα μπορούμε να κάνουμε με πολύ μεράκι και χαρά, έτσι όπως πρέπει να είναι αυτή η δουλειά, και χωρίς δεύτερες σκέψεις, πολύ όμορφες συνεργασίες, τραγούδια, εμφανίσεις. Γιατί θεωρώ ότι αυτή η δουλειά είναι συλλογική, είναι ομαδική, δεν γίνεται να την κάνεις μόνος σου. Αυτό είναι αλήθεια. Το θέμα είναι ότι υπήρξε πολλής κόσμος που δεν ήξερε πράγματα για σένα. Δηλαδή, ρεπερτοριακά μας έχεις χαρίσει πολύ όμορφα τραγούδια, αλλά δεν ήξερε μέχρι που μπορεί να φτάσεις. Δεν ήξερε τις δυνατότητές σου. Και δεν είναι μόνο οι δυνατότητές σου όσον αφορά τη φωνή σου και το, ξέρεις, τι μπορείς να υποστηρίξεις ερμηνευτικά. Είναι γενικότερα, σαν φυσιογνωμία, σαν άνθρωπος. Σαν τα πάντα όλα. Τι να λέω, δεν μπορώ να μιλήσω για σένα γιατί δεν είμαι αντικειμενική κιόλας. Ξέρω τι λες, ξέρω, απλά αυτό που λες ακριβώς εισπράττω τον κόσμο, οπότε δεν είναι θέμα αντικειμενικότητας. Αυτό το πράγμα έχω εισπράξει και εγώ από τον κόσμο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ πάντα έλεγα ότι δεν θέλω να κρυφτώ σαν άνθρωπος, θέλω να δείξω ακριβώς αυτό που είμαι, γιατί δεν έχω τίποτα να κρύψω. Επειδή υπάρχουν γενικά παγκοσμίως άνθρωποι οι οποίοι κάνανε καριέρα και κρύβαν πολύ καλά κάτι που μπορεί να μην έπρεπε να γνωρίζει ο κόσμος, είτε την πονηριά τους, είτε τον κακό τρόπο τους, είτε ξέρω εγώ, έχουν γίνει καριέρες και τραγούδια, ας πούμε, που το τραγουδούσε άλλος και εμφανιζόταν άλλος. Έχουμε δει και τέτοια παραδείγματα. Αλλά θέλω να σου πω ότι χαίρομαι πολύ που έχει βγει όλο αυτό. Ήταν κάτι που επεδίωκα και ήθελα να καταλάβει και περισσότερος κόσμος πώς σκέφτομαι, πώς λειτουργώ και να εισπράξει, παιδί μου, αυτό που έχω ανάγκη εγώ να δείξω, ότι υπάρχει κόσμος σε αυτή τη δουλειά που μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά με διαφορετικό τρόπο
και να βγαίνει κερδισμένος. Γιατί εγώ τη βλέπω πολύ ρομαντικά αυτή τη δουλειά και δεν θέλω να σταματήσω να τη βλέπω έτσι. Και δεν θέλω να χάσω την παιδικότητά μου για κανένα λόγο. Αν δω ότι χάνω την παιδικότητά μου, δεν νομίζω να μείνω σε αυτό το χώρο, γιατί δεν αξίζει για κανέναν. Και νομίζω ότι πολύ καλά θα κάνεις. Είναι και οι στιγμές που είπα και εγώ και έχω πει στον εαυτό μου και έχω πει και σε δικούς μου ανθρώπους ότι θα εγκαταλείψω τα πάντα αν βρεθούν άνθρωποι που δεν κατανοήσουν τον τρόπο που έχω μάθει εγώ να λειτουργώ. Και δόξα τω Θεώ και κάνω το σταυρό μου και λέω πάλι καλά που μέχρι στιγμής δεν βρεθήκανε τέτοια εμπόδια και αν τυχόν βρεθήκανε τα προσπέρασα γιατί είχα βοήθεια. Ναι. Από ψηλά, από τον ουρανό, είχα βοήθεια. Είναι μαγικό. Είναι ναι. Μαγικό αυτό να το έχεις. Εγώ πριν από κάποια χρόνια όταν σταμάτησα, είχα αποκτήσει, δηλαδή είχα φτάσει στα όρια μου. Θωρακίστηκε και είπα ότι ρε παιδί μου, αν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω σε αυτό το χώρο, είναι να γυρίσω και να προσπαθήσω να κάνω ονειρεμένα αυτό που μου αρέσει και αγαπώ να κάνω με μια ομάδα ανθρώπων που μπορεί να λειτουργούμε το ίδιο. Αν το καταφέρω, θα είναι ένα τεράστιο όνειρό μου που είναι πραγματικότητα, γιατί θα πάρουν θάρρος πολλά παιδιά μετά από αυτό για να κάνουν αυτή τη δουλειά με άλλο τρόπο από ό,τι έχει μάθει πολλοίς κόσμος σε αυτό το χώρο να την κάνει. Μακάρι να τα καταφέρω. Λοιπόν, είσαι σε ένα σπίτι όπου εκεί είναι και ένα άλλο πλάσμα που εκτιμώ ιδιαίτερα και θαυμάζω. Mm-hmm. Και ακούεις το όνομα Δημήτρης Γιαννέτος. Ναι, βέβαια. Όσο ήταν στην Ελλάδα αυτός, γιατί κάποια στιγμή αποφάσισε να φύγει, τέλος πάντων να δοκιμάσει την τύχη του εκτός Ελλάδας. Και όταν λέω εκτός Ελλάδας, αναφέρομαι σε πράγματα πολύ, πολύ special. Δηλαδή, που είναι Hollywood, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή ο Δημήτρης ούτως ή άλλως η βάση είναι στο Λος Άντζελες. Λοιπόν, στο LA. Και αναφέρομαι στο Δημήτρη Γιαννέτο, ο οποίος ο κόσμος που μπορεί να ασχολείται και μιλάω λίγο περισσότερο είναι πιο γυναικεία η κουβέντα. Ο Δημήτρης εδώ είχε υπό την εποπτεία του, να το πω, την Δέσποινα Βανδύ, τη Φέση Κορδά, τη Μαριέτα Χρούσαλα. Γενικότερα ήταν σε όλα τα μεγάλα πολύ κόσμο, ναι. Ήταν ο υπεύθυνος του Λορεάλ Πάρι. Γενικά είχε πέσει σε ένα επίπεδο που πραγματικά δεν τον χωρούσε η Ελλάδα. Μπορείς να μου τον δώσεις λίγο, ρε, η αποστολή, μπορείς να μου τον δώσεις λίγο. Και περίμενε, γιατί είναι έξω στο μπαλκόνι. Θέλω από κάτω, Πέτρο, να βάλεις το lipstick, γιατί κολλάει τώρα το lipstick της αποστολίας και μετά θα βάλουμε το τραγούδι που είπε στο κλείσιμο στο φινάλε. Θέλω να σου μιλήσει Ράνια Κουστάκη στο ρυθμό. Μάλιστα. Μισό λεπτάκι να τον δώσω. Από κάτω, έτσι χαμηλά να ακούγεται. Πού είσαι, Ράνια? Δημήτρη μου, αγόρι μου, αγόρι μου γλυκό. Δηλαδή, εγώ γιατί να έχω εκπομπή και να μην είμαι εκεί πέρα μαζί σα. Έλα, περνάμε φανταστικά κάτω την Ακρόπολη. Κάτω την Ακρόπολη. Να σα ρωτήσω, πώς βρέθηκες τώρα στην Ελλάδα? Γιατί ξέρω ότι είσαι all around Europe και επιμελείσαι όλα τα fashion shows εκεί, τα. Τι να πω, όλα αυτά. Είμαι πολύ χαρούμενο. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλώς λόγια. Δημήτρη μου, ήρθες γιατί? Γιατί ήρθες? Ήρθα για δύο λόγους. Ένα, γιατί έχασα το διαβατήριό μου ως κλασικός Δημήτρης. Να κάνω κάτι, γιατί αλλιώς δεν μπορώ να γυρίσω πίσω στην Αμερική. Πολύ ωραία. Εύχομαι καλή τύχη, να τα βρούμε όλα τα χαρτιά όπως πρέπει. Ναι, όλα πάνε κατευχήν. Και δεύτερον, ήταν ο τελικός του αγαπημένου Your Face Sounds Familiar. Όπου το κορίτσι μας, το κορίτσι μας έγραψε ιστορία. Έγραψε ιστορία, εννοείται, και ήρθα να κάνω μία έκπληξη. Και ναι, είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ. Δημήτρη μου, αγαπημένους φίλους. Να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Τι σου έχει λείψει πιο πολύ από την Ελλάδα μας? Να σου είμαι ειλικρινής, μου έχουν λείψει πάρα πολύ οι φίλοι μου, η οικογένειά μου, οι ανιψιές μου. Μου έχει λείψει αυτό το κλίμα, γιατί είμαστε λίγο χαλαρά και δεν υπάρχει τόσο άγχος. Να σου είμαι ειλικρινής. Αλλά είμαι πολύ χαρούμενος, είμαι σε μια πολύ δημιουργική κατάσταση. Οπότε είμαι ακόμη στο χτίσιμό μου, οπότε περνάω όμορφα έξω. Θέλω να πω στον κόσμο που μας ακούει ότι αν έχετε Instagram, πληκτρολογήστε λίγο το όνομα του Δημήτρη, Δημήτρης Γιαννέτος, για να δείτε με ποιον άνθρωπο μιλάμε, για να καταλάβετε τι αγγίζουν τα μαγικά του δάχτυλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Και τι υπέροχα αριστουργήματα, έργα τέχνης είναι όλα αυτά που βλέπω ότι κάνεις. Δημήτρης Γιαννέτος στο Instagram, για να δείτε έτσι και υλικό φωτογραφικό από τα υπέροχα έργα του Δημήτρη. Ευχαριστώ, αγαπημένη Δημήτρη μου. Δημήτρη μου, σου εύχομαι δύναμη, κουράγιο. Ξέρω ότι δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα, αλλά εσύ. Εννοείται δεν είναι, αλλά
αν είμαστε, πρέπει να είμαστε πιστοί σε αυτό που κάνουμε, να δουλεύουμε σκληρά και όλα γίνονται. Δεν πρέπει να μια συμβουλή σε όλους όσους μας ακούνε, να μην σταματήσουμε ποτέ να ονειρευόμαστε. Γιατί όσο ονειρεύεσαι, συνεχίζεις να είσαι δημιουργικός και να είσαι alert, ρε παιδί μου. Δεν επαναπάβεται ποτέ. Και θες να σου πω και κάτι. Επειδή έχεις ένα υπέροχο χαμόγελο και έχεις και τρομερή ενέργεια, αυτό το πράγμα, αν το μεταφέρεις που το μεταφέρεις σίγουρα εκτός Ελλάδας, να ξέρεις ότι είναι πολύ σημαντικό για τη χώρα μας. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο, νομίζω. Βέβαια, εννοείται και είναι. Γιατί είναι όλος ο κόσμος όσοι ακούνε από. Α, είσαι από την Ελλάδα. Wow, απίστευτο. Είναι όλοι τόσο εντυπωσιασμένοι. Αγαπάνε όλοι πολύ την Ελλάδα στο εξωτερικό. Οπότε είσαι ο εκπρόσωπός μας. Είσαι ένας από τους εκπροσώπους μας. Κατά κάποιο τρόπο προσπαθώ, κάνω το ό,τι καλύτερο μπορώ. Δημήτρης Γιαννέτος, ψάξτε τον. Και τσεκάρτε τι συμβαίνει με την πάρτι του. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο, καλό καλοκαίρι. Και να προσέξει εκεί το κοριτσάκι μου, δώστε ένα φιλί που αύριο γιορτάζει. Και αν μπορείτε τώρα, ας πούμε, ανοίξτε ραδιόφωνο.